Ο νέος αριθμός για τα ραντεβού σου με τους γιατρούς του παιδί. 14900. Κάνω αυτή τη δουλειά 30 χρόνια. Έχει τις δυσκολίες της. Αλλά μ' αρέσει να προσφέρω. Και όταν με πιάνει αυτός ο πόνος στη μέση, έχω τη λύση. Voltaren μου Gel με διπλή δράση. Σταματά τον πόνο, καταπολεμά τη φλεγμονή. Voltaren μου Gel, η χαρά της κίνησης. Αυτό είναι που λένε σύγχρονη τέχνη. Μάλλον αυτό θα είναι. Μα για τι πράγμα μιλάτε? Δεν το πιστεύω. Φτιάχνει εσπρέσο. Μα ποιος? Και ελάτε ματιά του. Είναι αριστούργημα. Α, καλά, μην βγάζει με συμπεράσματα μέχρι να το δοκιμάσουμε. Περιμένετε τη σειρά σας. Είναι δικό μου. Δικό μου. Η σύγχρονη τέχνη του καφέ. Nescafé Dolce Gusto. Για την κομπάνα σας, τα αεροπλάνα σας, την απολιτάνα σας, την μπανάνα σας, τη φουκαριάρα, τη μάνα σας. Για όλα τα πλάνα σας. Αυτό το σάντουιτς είναι καλό. Αυτό το σάντουιτς με μαγιονέζα Hellmann's Είναι ό,τι καλύτερο. γιατί η Hellmann's φτιάχνεται με αυγά από χόρτες ελευθέρας βοσκής και εξαιρετικά αλεία και ξύδι. Hellmann's, ό,τι καλύτερο.